Υπάρχουν πράγματα που θέλουμε να κάνουμε. Εγώ θέλω μονάχα να τα πάρω και τους στίχους που να εκφράζω που απ' την καρδιά μου βγάζω λόγια που σε εκφράζουν κατά τη δικιά μου γνώμη. Κι ας εγγράφω στο κουμπλέ μου μην παραξηγέσαι. Δεν θα είναι κάτι κακό, θα είναι στίχους που αγαπώ. Και μονάχα με αυτά ζω στη ζωή που λέγεται ελευθερία και δεν χρειάζεται ευρώ. Χρειάζεται αγάπη και λίγη προσοχή στη ζωή επειδή είναι αληθινή. Και όχι όπως τα παιχνίδια που σε ξαναβάζουν ζωντανό στη ζωή. Αφιερωμένο το τραγούδι σε μια τόσιδα στιγμή στους φίλους και γνωστούς που χάσαν τη ζωή τους. Και έτσι ξεκίνησα το ραπ με κάτι φίλους σοβαρούς. Σοβαρότητα χρειάζεσαι στη ζωή σου. Μην τα πάρεις όλα στην πλάκα για την Ελλάδα. Μα έχουμε προβλήματα και γίνονται διαλύματα. Ακατανόητη ταλαιπωρία στη δουλειά. Κόβουν τα μεροκάματα, παίρνεις τα μισά και τα βλέπω όλα σκούρα. Εκεί που μεγαλώνω νιώθω να είμαι φυλακισμένος σε ένα κλουβί. Δεν βλέπω το μέλλον μπροστά μου που ονειρεύομαι συνεχώς. Τα βλέπω όλα χάλια, βλέπω τη νεολαία στα παγκάκια να ζητάνε τα λεφτά επειδή δεν μπορούν να βρουν πουθενά δουλειά. Μα τα παιδιά δεν είναι χαζά, έχουν βγάλει και σχολή. Μα που να το πάνε το χαρτί, ποιος θα τους δεχτεί? Μα δεν φταίει το παιδί, φταίνε κάποιοι άλλοι. Μα κάποιοι μεγάλοι που δεν τους παραδέχονται και χάνονται στη βουλή. Μα η κάθε ερώτηση έχει γίνει κόλασή τους. Έχει γίνει κόλασή τους.